Για ποιον έχει απορία, υπάρχει ένα διάλειμμα 30 δευτερολέπτων ανάμεσα στα take. 90, είσαι 19. Μετά μαλλιά ώμους. I have 422 friends, yet I'm lonely. Εάν είναι άλλο ένα βιντεάκι που έχει να κάνει με τη σημασία των social media στη ζωή μας και ξεκινάμε με αυτόν τον τύπο, δεν θα το πάμε καλά. I speak to all of them every day, yet none of them really know me. Τότε για ποιο λόγο τους μιλάς? The problem I have sits in the spaces between, looking into their eyes or at a name on a screen. I took a step back and opened my eyes. I looked around and realised that this media we call social is anything but. Εάν είναι τραγούδι και ξεκινήσαμε από το λογίδριο και το πάμε σε στίχους και κατά πάσα πιθανότητα θα γίνει κάποιο είδους lane hip hop, όχι. Ας το σταματήσουμε εδώ. When we open our computers and it's our doors we shut. Ναι, για να μην μπουν κλέφτες. Το παλιό καλό καιρό σε φάση αφήναμε ανοιχτές πόρτες. Όχι. Ήταν επειδή δεν είχαμε εφεύρει πόρτες. Well, we all share our best bits, but leave out the emotion. We're at our most happy with an experience we share. But is it the same if no one is there? Be there for your friends, and they'll be there too, but no one will be. Μου πιάνει για παράδειγμα τώρα την κόμενα, η οποία πήγε, ξέρω εγώ, κάπου στην εξοχή 3 ώρες από το κοντινότερο κατοικημένο μέρος για να βγάλει μια φωτογραφία Instagram. Αυτή την κοπέλα δεν θα τη βοηθήσει κανένα τραγούδι, θα τη βοηθήσει μονάχα το φάρμακα. Για ποιο λόγο το κάνεις αυτό το πράγμα εξ αρχής? Εγώ δεν το έκανα πριν με παρέα αυτό το πράγμα. Όχι να πάω τώρα για να βγάλω φωτογραφία Instagram. Μέχρι την κουζίνα δεν πάω για να βγάλω φωτογραφία Instagram. We edit and exaggerate, crave adulation. We pretend not to notice the social isolation. Words and more words. Since our lives are glistening. We don't even know if anyone is listening. Being alone isn't a problem. Let me just emphasize, if you read a book, paint a picture, or do some exercise, you're being productive and present, not reserved and... Το μόνο χρήσιμο πράγμα ως τώρα είναι να παρατηρήσεις πως οι Άγγλοι το I το προφέρουν OI. Έξες OI. Περίμενε, τι παίζει? Δεν αναγνωρίζω. And you start to feel alone. Put your hands behind your head, step away from the phone. You don't need to stare at your menu or at your contact list. Just talk to one another. Learn to coexist. I can't stand. Έτυχε να έχω ζήσει και να θυμάμαι την περίοδο πριν τα κινητά. Και τότε, όλος μυστηριωδώς, αυτοί που σε έπιαναν κουβέντα στη στάση του λεωφορείου ήταν ενοχλητικοί μπάσταρδοι. Και τότε δεν ήταν εφεύρεση στο κινητό. Δεν υπήρξε ποτέ μία περίοδος στην ανθρώπινη ιστορία που στην πόλη, όπου υπάρχουν στάσεις λεωφορείου και όχι στάσεις γαϊδουριών ή δεν ξέρω εγώ τι, έσκαγε μύτη και έλεγε «Τι λέει παιδιά» σε αγνώστους και αυτό ήταν οκ. Ποτέ! Και επίσης να το αναφέρω προκαταβολικά, σκατά στις αλάνες. Α, όταν παίζαμε αλάνες και εμείς με μία τσεμπίδα να τη βάζαμε στον κόλλο μας. Ναι, δεν είχαμε παιχνίδια. Και αναγκαζόμασταν να κάνουμε παρέα μαλάκες. Αυτά. Όσοι παραπονιούνται για τις αλάνες και το Facebook και δεν ξέρω εγώ τι, παρακαλούνται να σταματήσουν να χρησιμοποιούν χαρτί υγείας και οποιαδήποτε άλλη μορφή προϊόντος που επήρθε από τεχνολογία εδώ και τώρα. Αλλιώς υποκριτές. Αυτό τίποτα να αντιπαθώ ήδη. Καταρχάς μιλάει και κάνει έτσι. Μπορεί να κάνω κι εγώ, δεν ξέρω. We're surrounded by children who, since they were born, have watched us living like robots and think it's the norm. It's not very likely you'll make well if you can't entertain a child without using an iPad. When I was a child, I'd never be home. Πολύ σωστό. Γιατί iPad, ακριβά χωρίς λόγο. Android. 100 ευρώ, τέλος. Be out with my friends on our bikes with roam. I'd wear holes in my trainers and graze up my knees. We'd build our own clubhouse high up in the trees.
Now the park's so quiet it gives me a chill. See no children outside and the swings hanging still. There's no skipping. Ναι, γιατί η κυβέρνησή σας είναι διεφθαρμένη και δεν επενδύει να συντηρήσει τα πάρκα. Smartphones and dumb people. So look up from your phone, shut down display. Take in your surroundings, make the most of today. Just one real connection is all it can take to show you the difference of being there. Πάρε το κινητό σου, δεν το χρειάζεσαι. Θα μαντέψεις πόση ώρα χρειάζεσαι ακόμα για να πας στη δουλειά. Επειδή το άγχος προήλθε από το κινητό σου. Όχι από το γεγονός ότι έχεις εκατομμύρια υποχρεώσεις. Be there in the moment that she gives you the look that you remember forever as when love overtook. The time she first holds your hand or first kiss your lips. The time you first disagree but still love her to bits. Έτσι ακριβώς έγινε. Κάνεις έτσι με το παγωτό και δεν τρως, ξέρω εγώ, δεξίκρος έως φύγει δόντι. Χα, τι ωραία περνάμε. Ναι, αυτό τους πρώτους 48 ώρες σε μια σχέση ίσως. Επίσης και καλά τώρα ότι είσαι ρομαντικό ραντεβουδάκι και ότι αν είχες κινητό θα έπαιζες με το κινητό. Άμα βαριέσαι και τι βγήκες για ραντεβού ρε φίλε. You don't have to tell hundreds of what you've just done because you want to share this moment with just this one. The time Και με κανέναν. So you can buy a ring for the girl of your dreams who is now the real thing. Ροζ. The time you want to start a family and the moment when you first hold your little girl and get to fall in love again. The time... Μισό. Ότι ο άλλος τώρα, επειδή έχει κινητό, παίρνει το νεογέννητό του και να κάθεται να το κοιτάζει έτσι, κάνει αυτό. Το άλλο παράλληλα, ξέρω εγώ, αλλά στον πέτσο του. Best day ever, ξέρω εγώ. Hashtag newborn, κάτι. Θα σκοτώσω άμα δεν κάνω subscribe. Και follow και like και όλα. Εργάτος. keeps you up at night and all you want is rest. And the time you wipe away the tears as your baby flees the nest. The time your baby girl returns with a boy for you to hold. And the time he calls you Που τώρα έχουμε smartphone. Τώρα έχουμε smartphone. Αν κάνεις παιδί τώρα, μέχρι να φύγει για το κολέγιο, το smartphone θα είναι μέσα στο εγκέφαλο, ξέρω. The time you hold your wife's hand, sit down beside her bed. You tell her that you love her, lay a kiss upon her head. Μαλάκα μου πέσε βαρύ να πάρω ένα μαλόξ. As a heart hits the final beat, that she's lucky she got stopped by that lost boy in the street. Και τώρα κάποιος πέθανε από βαθιά γυρατιά από καρκίνο, ξέρω εγώ. Γιατί δεν είσαι εκεί να το ζήσεις. Ναι. You never had any of this. When you're too busy looking down, you don't see the chances you miss. Κατάλαβες τώρα τι έγινε. Έχασε την κόμενα που ήταν η ζωή του. Ναι, πρόσεξε. Γιατί όμως, γιατί αυτό είναι σε κάποια ενδεχομένως καλή περιοχή του Λονδίνου. Όταν περπατάς μέσα από τον Άγιο Παντελεήμονα, παρακαλάς να έχεις λόγο να μην κοιτάξεις γύρω-γύρω και να κοιτάς κάτω. Φερρυπίν. Ενώ στο Λονδίνο σταματάς την άλλη στον δρόμο και της λες Όχι, mate, δεν ξέρω τι στον Μπούτσο λένε. Βέβαια εκεί είναι Λονδίνο. Μπορεί απλά να την κοιτάξεις και να γίνει το κονέ, δεν ξέρεις. Δεν ξέρω, δεν με αφορά. Those displays, we have a finite existence, a set number of days. Don't waste your life getting caught in the net, as when the end comes. Μαλάκα, τόσο πώς δεν έχω πατήσει. I'm guilty too, being part of this machine, this digital world we are heard. Όχι, είσαι ένοχος που έβγαλες αυτό το βίντεο. We talk and we read as we chat. Leave distractions behind. Παράλληλα διαφήμιση για iPhone, παντού έτσι, ότι smartphone είναι μόνο τα iPhone. Look up from your phone, shut down that display. Stop watching this video, live life the real way. Σε ευχαριστώ! Κοίτα, μου το είπε αυτός, έτσι. Μου το είπε αυτός. Πιανή. Όχι, φίλε, σε ευχαριστώ. Και εσύ, με την ευχή μου, γιώκα μου, πάνε ζήσε. Όχι, μαλάκα, με τίποτα. Τι λέει. πάνε ζήσε το θάνατο της γυναίκας από Καταρχάς, ο μόνος λόγος που βγαίνουν τώρα αυτά τα βίντεο είναι επειδή το YouTube υπάρχει τώρα. Αν υπήρχε από παλιά, απαιτώ να είχαν βγάλει βιντεάκια ότι φίλε μου πήρες αυτοκίνητο, μην πηγαίνεις ένα τετράγωνο πιο δίπλα να πάρεις τσιγάρα με το αυτοκίνητο, περπάτα μπάσταρδε. Φίλε μου, μην χρησιμοποιείς παντού πιστωτική κάρτα, υπάρχουν και τα κανονικά λεφτά τα οποία μπορείς να δώσεις ή εξής επένδυσε
σε μαγαζιά της γειτονιάς σου. Μην πηγαίνεις στα H&M ή ό,τι στο διάολο, μην πηγαίνεις σε πολυεθνικά καταστήματα. Αλλά πούντα αυτά. Αυτά είναι αριστερά μηνύματα. Αλλά το κλείσω το κινητό, επειδή η τεχνολογία σε επηρεάζει. Και γιατί το μήνυμα δεν είναι μην αγοράζετε κινητό? Ναι, δεν είπε ξέρω εγώ μην αγοράσεις κινητό. Ή δεν είπε ξέρω εγώ πάρε ένα από τα παλιά κινητά με την LCD οθονίτσα που και παίρνεις και τέλος. Κρατάει μπαταρία 2 χρόνια χωρίς να το φορτίσεις, ξέρω εγώ. Εάν δεν είναι Nokia, είναι ακατάστρεπτο. Εάν έχεις κάποιο κενό στον τοίχο, μπορεί να βάλεις το κινητό και να το παστώσεις. Μετά θα πέσει όλο στο κινητό, θα μείνει. Ισχύει. Ειδικά τα Nokia τα φτιάχναν από ridiculum. Δεν χαλάγανε με τίποτα, δεν σπάγανε. Ήταν ξέρω εγώ πώς ήταν τα Volkswagen, τα παλιά τα κατσαριδάκια των αυτοκινήτων που τα χαλάγανε. Αυτό. Δεν συμφωνώ με αυτά τα βίντεο. Δεν με αφορούν. Δεν ξέρω κατά πόσο αφορούν κάποιον. Το μόνο που αυτό κάνουν. Που πάτησε like και πήρε πόσα χιλιάδες subscriptions και likes. Όλα αυτά τα βίντεο. Εγώ πιστεύω ότι όλα αυτά τα. Αλλά δεν τα κοίταγε τα likes όταν ερχόντουσαν. Κοίταγε πάνω. Είχε προσλάβει κάποιον άλλον να κάνει αυτή τη θυσία και να το πει. Μάρκ, έχουμε ξέρω εγώ 1 εκατομμύριο likes. Δεν με νοιάζει, είναι καλύτερα να επεισοδίσουμε τώρα. Περιμένω να πεθάνω από καρκίνο. Ναι. Αλλά θα είμαι εκεί για να το ζήσω. Τίποτα, όλα αυτά τα βίντεο πιστεύω το μόνο που κάνουν στην πραγματικότητα είναι να χαϊδεύουν την αίσθηση της νοσταλγίας που έχει ο κόσμος, επειδή όλοι είναι μίζεροι πλέον. Έχουμε 2017, ξέρω εγώ, έχουμε δύο Ολυμπιάδες συμπληρώσει κρίσεις, ξέρω εγώ, στην Ελλάδα. Ο κόσμος δεν την παλεύει, πέφτουν, ξέρω εγώ, από μπαλκόνια και αστεγίλα και δεν ξέρω εγώ τι και καταθλιψάρα ολέ και όλοι έχουν την εντύπωση ότι όλα αυτά γίνονται επειδή στην πραγματικότητα τα παιδιά πλέον δεν παίζουν σε αλάνες, επειδή όλοι ασχολούνται με το Facebook, το οποίο ισχύει, όλοι ασχολούνται με το Facebook, αλλά γιατί ασχολούνται με το Facebook? Γιατί δεν έχουν λεφτά να πάνε έξω σε συναυλία, σε πάρτι, να γαμίσουν. Τα πράγματα δεν ήταν όπως ήταν κάποτε. Για κάποιο λόγο, ξέρω εγώ, όλοι είναι πιο συντηρητικοί από ποτέ, παρά το όλο κίνημα τρολιά, ολέ, μηδενισμός, ολέ. Όλοι είναι πίσω στο πατρίς, θρησκεία, οικογένεια, συν δεν έχουμε λεφτά, οπότε δεν γίνεται απολύτως τίποτα. Λοιπόν, δεν έχεις λεφτά. Τι σημαίνει αυτό? Δεν μπορείς, θα βγεις για ένα καφέ και μετά αντεπούλιο σιγά σιγά σπίτι γιατί πρέπει κάπως να πας λεφτά για τον ένφια. Αν έχουμε δουλειά και δεν μας συντηρεί ο μπαμπάς, ο οποίος αν έχει βγει στη σύνταξη περιμένει 1,5 χρόνο για να του βγει η σύνταξη. Δηλαδή γενικά χαμένη φάση. Συναυλία δεν μπορεί να πας, πάρτι δεν μπορεί να πας. Να βγεις για μια βόλτα θα λένε, πώς το λένε, ο ξεπλένης που αράζει στα πάρκα και το αυτό που δεν έχει λεφτά να βγεις, αλλά μη σε πούνε και έτσι. Οπότε κάτσε σπίτι. Ναι. Δεν έχει λεφτά. Πας να την πες στην κόμενα η οποία ξέρω εγώ είναι 30, εξακολουθεί να τη συντηρεί ο πατέρας της ξέρω εγώ και έχει ακόμα μια πασοκοεντύπωση ξέρω εγώ για το πώς είναι η ζωή, η οποία είναι ίσως 20 χρόνια πίσω οικονομικά. Γενικά δεν μπορεί να την παλέψει με τίποτα στη ζωή σου. Οπότε ναι, δεν κάνετε. Facebook, Instagram, like, αυτή είναι η ζωή μου. Εκτός αν τυχαίνει και έχεις και 1-2 φίλους και βγαίνετε, λέτε καμιά μαλακία, βλέπετε καμιά ταινία, παίρνετε καλά και η ζωή κάπως ξέρεις, κυλάει. Αυτά τα λίγα. Δεν με αφορά καθόλου αυτό το βίντεο. Ο μόνος λόγος που όλοι λένε ναι ρε, έχει δίκιο. Όχι, δεν έχει δίκιο. Δεν απευθύνεται σε εσένα και σε μένα αυτό το πράγμα. Και ο μόνος λόγος που δεν έχω ακούσει ποτέ άντρα να λέει ναι ρε φίλε, έχει δίκιο, έτσι είναι η ζωή. Η μόνη περίπτωση που θα ακούσει αυτό είναι αν το άλλος όντως έχει πρόβλημα τέτοιου είδους και το αναγνωρίζει. Θα το ακούσει μονάχα κάτι στιγμές νοσταλγίας. Ναι, έχει δίκιο, η ζωή παλιά ήταν πιο ωραία. Η ζωή πιο παλιά ήταν πιο ωραία γιατί ήσουν 17, δεν είχες προβλήματα. Εγώ είχα ρωτήσει σε κάποια φάση τη μητέρα μου και της λέω, ήτανε πάντα τόσο σκατά ή τα πράγματα γίνονται πιο σκατά όσο μεγαλώνουν? Μου λέει, όχι, ήτανε πάντα τόσο σκατά, απλά εμείς σας προστατεύαμε από αυτά τα πράγματα. Γιατί είναι οι γονείς, αυτός είναι ο ρόλος τους. Σε προστατεύουνε από το γεγονός ότι πέθανε ο τάδε. Λυπάμαι, είναι μέρος της εξίσωσης. Η τάδε εταιρεία έκλεισε χιλιάδες νοματέοι στον δρόμο. Τότε υπήρχε μια ελπίδα να βρουν δουλειά, αλλά δεν θα ήταν αυτό που ήθελες. Φόροι, σήμα για το αυτοκίνητο, η βενζίνη πάντα αυξανόταν. Ποτέ δεν θυμάμαι ποτέ να έχει πέσει η τιμή της βενζίνης. Ξέρω εγώ. Πρέπει να έγινε αυτό το 1850 περίπου, αυτό που δεν υπήρχε βενζίνη. Και άρα κανείς δεν ενδιαφέρονταν να την αγοράσει. Τέτοια πράγματα. Τα πράγματα πάντα ήταν χάλια. Τώρα μπορούμε να το παλεύουμε λίγο καλύτερα λόγω της τεχνολογίας. Αυτά τα ολίγα. Τι άλλο συζητάμε. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Πάτε όλοι στο διάβολο. Cut.
πατάς. Τίποτα. Α, παίζει φιδάκι. Στην κάμερα έχει τέτοια λειτουργία. Σταμάτησε μόνο, τη ξαναπά σε το play, σταμάτα πλάκα. Α, αυτό δεν μου το πες. Τέλος πάντων. Look up. Όχι, look up. Ναι, εξακολουθούμε να έχουμε ταβάνι. Αυτό είναι καλό.